Στη θάλασσα. Θα μας πει περισσότερα για αυτό το θέμα ο κύριος Θωμαίδης που είναι εδώ μαζί μας να συζητήσουμε αυτό το θέμα. Καλή σας μέρα. Είναι καθηγητής αναλυτικής χημείας του ΕΚΠΑ και είναι ένα θέμα που έχει προκαλέσει έντονο προβληματισμό. Καλημέρα σας. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Πρέπει να ανησυχούμε. Πρώτα απ' όλα να ανησυχούν οι άνθρωποι εκεί. Κοιτάξτε, αυτό που πρέπει αυτή τη στιγμή να γίνει γρήγορα και πιστεύω ότι έχει δρομολογηθεί είναι αναλύσεις στην ευρύτερη θαλάσσια περιοχή και η προστασία καταρχήν των λοουμένων. Γιατί μιλάμε για πάνω από 2 εκατομμύρια κολοβακτηρίδια σε 100 ml νερό. Εντοπίστηκαν. Αυτά είναι τα στοιχεία που έχουμε τώρα. Τα μόνα στοιχεία που έχουμε αυτή τη στιγμή είναι αυτά, τα οποία είναι πάνω από 1,5 μήνα από τις αναλύσεις και τον έλεγχο που έκανε το Σώμα Επιθεωρητών Περιβάλλοντος. Ωστόσο, αυτά είναι στο επεξεργασμένο μέσα σε εισαγωγικά λίμα. Δεν είναι στη θαλάσσια περιοχή. Επομένως, αυτό τι έδειξε? Έδειξε ότι απλά δεν λειτουργεί η μονάδα επεξεργασίας λιμάτων. Άρα αυτό τι σημαίνει στην πράξη, σημαίνει στην καθημερινότητα των ανθρώπων που μένουν εκεί? Αυτό σημαίνει ότι υπάρχει διοχέτευση στον αποδέκτη που είναι η θάλασσα ενός μη επεξεργασμένου αστικού λίματος με υψηλό μικροβιολογικό φορτίο. Αυτό προφανώς αραιώνεται στη θάλασσα και ανάλογα και με την υδρογεολογική κατάσταση της περιοχής, ρεύματα και οτιδήποτε, αραιώνεται και διασπείρεται. Αυτό σημαίνει ότι αν πάει σε περιοχές που έχουμε λοουμένως, ενδεχομένως να υπάρχει κάποιο θέμα δημόσιας υγείας, αυτό θα πρέπει να διερευνηθεί και ταυτόχρονα φυσικά πρέπει να πούμε εδώ πέρα ότι πέρα από τους βιολογικούς κινδύνους που είναι όλο αυτό το μικροβιολογικό φορτίο, τα αστικά λίματα και όλα αυτά περιέχουν και χιλιάδες χημικές ουσίες οι οποίες προφανώς και διοχετεύονται αυτή τη στιγμή στο περιβάλλον, στο θαλάσσιο περιβάλλον, το οποίο αυτό θα έχει μακροπρόθεσμα αποτελέσματα στην περιοχή. Μάλιστα. Άμα είναι πώς φτάσαμε ως εκεί, δηλαδή τι έγινε ή μάλλον τι δεν έγινε σωστά? Αυτό το πράγμα δεν το γνωρίζω εγώ. Σίγουρα αυτό που φαίνεται είναι ότι η μονάδα αυτή δεν επιβλέπεται και δεν συντηρείται κανονικά ως όφυλαν. Αυτό σημαίνει ότι θα πρέπει άμεσα να προβούν σε επισκευή, συντήρηση ή και αναβάθμιση της μονάδας επεξεργασίας λιμάτων. Να ρωτήσω κάτι, κύριε Θωμαίδη. Τώρα το πείσατε στα καμένα βούρλα. Αυτό έτσι. Ωραία. Η επιστημονική ομάδα, αυτή που εντοπίζει, που κάνει αυτούς τους ελέγχους, πώς κινείται? Υπάρχει ένα πρόγραμμα, ας πούμε, ελέγχου, ένας κατάλογος, γίνεται δειγματοληπτικά, τυχαία, γίνεται μετά από κάποια καταγγελία? Θέλετε να μας εξηγήσετε λίγο πώς φτάσαμε σε αυτά τα αποτελέσματα? Γιατί θα πει και κάποιος άλλος ότι μπορεί να έχω και εγώ πρόβλημα στην περιοχή μου. Μετράνε εδώ, έρχεται κανείς να ελέγξει? Κοιτάξτε, είναι δύο παράλληλες πορείες. Ναι. Από τη μία υπάρχει υποχρέωση του Δήμου, κατ' επέκταση, την ποιότητα των υδάτων και των θαλάσσιων περιοχών. Υπάρχει πρόγραμμα έτσι κι αλλιώς. Έχουν αρμόδιες υπηρεσίες. Υπάρχουν αρμόδιες υπηρεσίες οι οποίες κάνουν δειγματοληψίες και υπάρχει και πρόγραμμα παρακολούθησης των παράκτιων περιοχών από το Υπουργείο Περιβάλλοντος και μάλιστα υπάρχει και ιστοσελίδα που αναρτώνται τα αποτελέσματα. Μάλιστα. Ωραία. Επίσης, ο Δήμος είναι υποχρεωμένος να παρακολουθεί τη λειτουργία από τη μία της μονάδας επεξεργασίας με παραμέτρους καθημερινά, ότι λειτουργεί σωστά και ταυτόχρονα και την ευρύτερη περιοχή, την ποιότητα των υδάτων της ευρύτερης περιοχής και του πόσιμου φυσικά που είναι υποχρεωμένη και ούτω καθεξής. Ταυτόχρονα υπάρχει και μια άλλη διαδικασία που αν συμβεί κάπου κάτι, υπάρχει η διαδικασία της καταγγελίας στο Σώμα Επιθεωρητών Περιβάλλοντος, όπως έγινε και σε αυτή την περιοχή, σε αυτή την περίπτωση. Άρα με καταγγελία λοιπόν. Με καταγγελία, ναι. Η καταγγελία προέκυψε από ό,τι έχω έτσι διαβάσει μετά από την έντονη δυσοσμία των τελευταίων εβδομάδων στην περιοχή εξαιτίας της μη λειτουργίας της μονάδας επεξεργασίας λιμάτων. Και όντως επιβεβαιώθηκε ότι το λίμα διοχετεύεται μη επεξεργασμένο στη θάλασσα. Υπάρχουν και άλλες περιοχές που είναι σε παρόμοια κατάσταση? Εμένα τώρα πρόχειρα, ας πούμε, μου έρχονται κάποιες περιοχές εκτός Αττικής, σε κάποια νησιά, ας πούμε, που έχω στο μυαλό μου. Κοιτάξτε, γενικότερα ο ελλαδικός χώρος είναι ένας δύσκολος χώρος, γιατί έχει πάρα πολλές ακτές, πάρα πολλά νησιά, μικρές μονάδες, διάσπαρτες παντού και φυσικά η ευθύνη είναι στους Δήμους να λειτουργούν σωστά. Οι μεγάλες μονάδες λειτουργούν άψογα.
μπορώ να το πω, μέσα από το δίκτυο που κάνουμε επιδημιολογία λιμάτων και παρακολουθούμε 12 πόλεις συστηματικά και η λειτουργία τους φαίνεται να είναι άψογη. Σίγουρα. Μεγάλες μονάδες εννοείται σε μεγάλα αστικά κέντρα, για παράδειγμα. Κέντρα, ναι. Αυτή τη στιγμή υπάρχει και μια πρόσφατη νομοθεσία που επιβάλλει επιπλέον μέτρα σε μεγάλες μονάδες, πάνω από 150.000 κατοίκους. Ωστόσο, η ευρύτερη περιοχή της Μεσογείου πιέζεται από πάρα πολλές σημειακές τέτοιες πηγές, κυρίως μονάδες επεξεργασίας λιμάτων που δεν λειτουργούν σωστά και έχουμε συστηματική ρύπανση, επιβάρυνση του θαλάσσιου περιβάλλοντος στη Μεσόγειο και εν μέρη στη Μαύρη Θάλασσα, που επίσης έχει την ίδια πίεση και από τα μεγάλα ποτάμια που πέφτουν εκεί. Είναι λοιπόν ένα σοβαρό θέμα, το οποίο γι' αυτό και η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει βγάλει νέα οδηγία για νέα μέτρα για την προστασία του περιβάλλοντος, γιατί έχει φανεί ότι πέρα από το μικροβιολογικό φορτίο, που δεν θα έπρεπε αυτή τη στιγμή να είναι σε αυτή την κατάσταση, γιατί είναι το πρώτο που πρέπει να απομακρύνουμε, το πρώτο που πρέπει να διαγράφουμε ως κίνδυνο, έτσι. Γι' αυτό και πάντα γίνεται απολύμανση σε οτιδήποτε, χλωρίωση, οζόνωση, οτιδήποτε. Το δεύτερο μέτρο μεγάλο που επιβάλλει αυτή τη στιγμή η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι να φτιαχτούν μονάδες στα μεγάλα κυρίως αστικά κέντρα που να απομακρύνουν και τα χημικά. Διότι έχει αναγνωριστεί ότι. Αυτό είναι καινούριο τώρα. Είναι καινούριο. Αυτό επιβάλλει ένα τεράστιο κόστος σε αυτές τις μονάδες, στις επιχειρήσεις και ταυτόχρονα καλεί και αυτούς που θεωρητικά ρηπαίνουν, δηλαδή τη χημική βιομηχανία εν γέννη. Τώρα αυτό είναι μεγάλο θέμα, άλλο κεφάλαιο. Αυτό είναι τεράστιο θέμα, είναι άλλο θέμα. Σε άλλη εκπομπή. Ακόμη ένας προβληματισμός, θα έλεγα εγώ. Και εγώ καταλαβαίνω ότι πρέπει και εμείς οι πολίτες να έχουμε λίγο το νου μας, δηλαδή αυτό που μας είπε ο κ. Μαΐζης, ότι υπάρχει η δυνατότητα της καταγγελίας και οι δήμοι και οι περιφέρειες να κάνουν αυτά που πρέπει. Σωστά τη δουλειά τους και αυτά που πρέπει. Τους ελέγχους που πρέπει. Ευχαριστούμε πολύ, κ. Μαΐζη. Πολύ για αυτή τη συζήτηση. Λοιπόν, η ώρα είναι 11:30.